Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού για το DJI Mini 4 και η Mini 4K, όπως το λέτε. Έχω πολλές ερωτήσεις, παιδιά, για το πώς μπορεί να φύγει το όριο των 120 μέτρων από την εφαρμογή στο Mini 4K. Να πω σε αυτό το σημείο ότι ο κανονισμός ορίζει ότι το ανώτερο ύψος πτήσης για ένα drone, οποιοδήποτε drone, είναι τα 120 μέτρα από την επιφάνεια της γης. Γι' αυτό λοιπόν καμιά φορά όταν θέλουμε να ανέβουμε π.χ. σε ένα λόφο, τα 120 μέτρα όριο στην εφαρμογή που θα δείξουμε τώρα δεν φτάνουν, γιατί ο λόφος μπορεί να είναι παραπάνω από 120 μέτρα. Και φυσικά το drone δεν θα είναι πάνω από 120 μέτρα από την επιφάνεια της γης, του λόφου δηλαδή. Βλέπετε εδώ το max altitude είναι στα 120 μέτρα. Αυτό είναι με την τελευταία εφαρμογή, κανονικά όλα fully updated, τα πάντα όπως το παίρνουμε, και υπάρχει το όριο 120 μέτρα δυστυχώς από το σημείο απογείωσης, γιατί δεν μπορεί να γίνει ο υπολογισμός να αλλάζει αυτό ανάλογα με το ανάγλυφο της γης. Οπότε το έχουν βάλει στην DJI 120 μέτρα από το σημείο απογείωσης. Πάμε να σας δείξω ένα τρόπο με τον οποίο μπορείτε αυτό το όριο των 120 μέτρων να το προσπεράσετε στην εφαρμογή, ξαναλέω, έτσι ώστε να μπορέσετε να ανέβετε π.χ. ένα λόφο και να μην σας κόψει στα μισά. Πάμε να το δούμε. Για να μπορέσετε να ξεφορτωθείτε το όριο των 120 μέτρων στην εφαρμογή, το υπενθυμίζω και το τονίζω, στην εφαρμογή, πρέπει να φορτώσετε την εφαρμογή DJI Fly της DroneTwix. Σε αυτό το σημείο να σημειώσω ότι αυτό δεν σημαίνει ότι ισχύει και στα υπόλοιπα drone που έχουν όριο 120 μέτρα. Μιλάμε συγκεκριμένα για το Mini 4K. Βάζουμε την εφαρμογή της DroneTwix. Βλέπετε, δεν έχει καμία διαφορά. Το μόνο κακό είναι ότι για Android η DroneTwix δεν έχει βγάλει ανανέωση, που σημαίνει ότι σταμάτησε στην τελευταία μάλλον ανανέωση που έκανε πριν το DJI Neo. Και αυτό όχι, τους έχω μιλήσει πολλές φορές, και αυτό όχι γιατί δεν βγάζουν πια, δεν υποστηρίζουν και την εφαρμογή, γιατί για iPad, για iPhone έχει βγει κανονικά και η τελευταία αναβάθμιση. Απλά αντιμετωπίζουν κάποιο πρόβλημα με το software και δεν μπορούν να κάνουν αυτά που κάνουν για να έχουν FCC στις καινούργιες εκδόσεις DJI Fly για Android. Οπότε πάμε μέσα να δείτε, η τελευταία είναι 1.13.10, εκεί έχουν μείνει. Στην 1.13.10 έχει προχωρήσει φυσικά από την DJI η DJI Fly σε μεταγενέστερες εκδόσεις. Σε iPhone όμως έχει κυκλοφορήσει και η τελευταία. Σε Android δυστυχώς έχουν μείνει εκεί. Αν δείτε λοιπόν, μπαίνουμε μέσα, Go Fly, να φορτώσει, και πηγαίνουμε στις 3 τελείες απάνω και θα δείτε ότι το Max Altitude πλέον μπορείτε να το πάτε και πλέον των 120 μέτρων. Άρα προς το παρόν, εγώ τους έχω μιλήσει. Εάν δεν σας απασχολεί να είστε μερικές εκδόσεις πίσω και αν δεν έχετε Neo, γιατί αυτό είναι το πρόβλημα, αν έχετε Neo δεν μπορείτε να πετάξετε με αυτή την εφαρμογή, θα πρέπει να έχετε την καινούργια εφαρμογή της DJI. Αυτή η εφαρμογή από την DroneTwix είναι έκδοση πριν το Neo, οπότε δεν υποστηρίζει το Neo. Αν δεν έχετε λοιπόν Neo και θέλετε να αυξήσετε το όριο του ύψους στην εφαρμογή του Mini 4K από 120 μέτρα στα 500 για να μπορείτε να κάνετε άνοδο σε λόφο, δεν έχετε παρά να ακολουθήσετε το link που θα σας βάλω κάτω στην περιγραφή και να αγοράσετε την εφαρμογή της DJI Fly από την DroneTwix. Είναι ακριβώς η ίδια, δεν έχει καμία διαφορά, παρά σας δίνει τις εξτρά δυνατότητες. Μία τελευταία υπενθύμηση, για Android δεν υπάρχει η τελευταία έκδοση από την DroneTwix, είναι παλαιότερη έκδοση που δεν υποστηρίζει το DJI Neo. Αυτά, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!